Και έχεις βάλει τον μπέργκερ χοντρού τώρα εκεί. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο τρώει. Κι άλλο. Είναι σαν το τρίτο. Έχει κλείσει η κουζίνα. Είναι ανοιχτή. Όχι. Α, πλάκα κάνω. Bacon cheese. Θα το πάρω πακέτο, θα το πάω στη γυναίκα. Street food ταραντίνο μπέργκερ στο κουκάκι. Θα μας βάλει τα υλικά για να ψήσουμε εμείς στα 2 barbecue που θα γίνουν. Ένα την Παρασκευή, ένα το Σάββατο. Θα έχουμε τελικά και τη συνταγή, την ωραία που κάνει αυτό το φοβερό μπέργκερ. Θα μας κάνει ένα κόνσεπτ. Προφανώς πιο λιτό, προφανώς πιο διαχειρίσιμο από εμάς. Δεν θα είναι ακριβώς όπως θα το φας εδώ πέρα το μπέργκερ, αλλά κατά προσέγγιση. Θα είναι κατά προσέγγιση, γιατί προφανώς δεν έχει τους δικούς του ανθρώπους να το ψήσουν. Αυτό θα το κάνουμε εμείς. Εκτός από διοργανωτές, εκτός από πλοηγοί, είμαστε και ψήστες. Είμαστε και ψήστες. Ωραία. Σίγουρα θα το συνδέσουμε και με άλλα πράγματα, τα οποία είναι έκπληξη σε ό,τι αφορά το φαγητό. Μην αγχώνεστε, όλοι θα χορτάσετε, όλοι θα πιάτε, όλοι θα πιείτε. Θα έχουμε συμπλήρωμα ούτως ή άλλως, δεν θα είναι ένα μπέργκερ η διατροφή μας. Θα έχουμε ένα μπέργκερ και θα έχουμε φροντίσει να έχουμε και άλλα πραγματάκια. Θα δούμε τι θα βάλουμε μέσα, αλλά εντάξει, δεν θα φάνε μόνο ένα μπέργκερ, γιατί όλοι θα είναι πεινασμένοι, όλοι θα είναι ταλαιπωρημένοι. Θα δίνουν τη δική τους μάχη και την Παρασκευή και το Σάββατο και την Κυριακή, οπότε θα πρέπει να αναπληρώσουν ενέργεια. Η διαδρομή είναι Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Όσοι δεν μπορούν από την Παρασκευή λόγω υποχρεώσεων θα μας βρούνε στη Λίμνη το πρωί, αρκετά νωρίς όμως το πρωί, και μπορούν να ακολουθήσουν τη διαδρομή το Σάββατο και την Κυριακή. Το ραντεβού μας είναι στα Σιά του Βέλου, με τους Πελοποννήσιους, με τους Βορειοελλαδίτες. Οι πιο πολλοί θα μας βρουν εκεί, δηλαδή πέρα από τους Αθηναίους που θα κατευθυνόμαστε και από το πρωί. Το ραντεβού λοιπόν το κεντρικό για όλους, ξαναλέω, είναι στο Βέλο. Φεύγουμε από εκεί, κατευθυνόμαστε προς Ζήρια. Απίστευτα μέρη για όσους γνωρίζουν, όσοι δεν γνωρίζουν θα τα δούνε. Από τη Ζήρια φεύγουμε και πάμε προς τη Λίμνη. Και κατεβαίνουμε προς τη Λίμνη. Το Τριόδασος δεν είπαμε, που είναι κάτι εξαιρετικό, που το αναφέραμε. Είναι ένα μικρό κομμάτι, αλλά είναι αρκετά εντυπωσιακό, λόγω της μορφολογίας του. Βγαίνουμε από το Τριόδασος, μπαίνουμε στη Ζήρια, ανεβαίνουμε το βουνό, περνάμε το σημείο με τα άλογα. Ναι, με λίγο προσοχή εκεί βέβαια. Με προσοχή και αρχίζουμε και κατεβαίνουμε σιγά σιγά προς τη Λίμνη. Σε ό,τι αφορά τη διαδρομή του Σαββάτου, είναι η μεγάλη μας μέρα, είναι το highlight. Αρκετά χιλιόμετρα. 230 χιλιόμετρα. Πολλά τοπία, αυξομειώνεται συνέχεια το υψόμετρο, συνέχεια έχουμε αναλλαγή τοπίων, είναι το μάτι σε γρήγορση. Συνέχεια λαχταράς να σταματήσεις να βγάλεις φωτογραφίες, γιατί έχεις όλο και διαφορετικά μέρη. Είναι η χαρά του αναβάτη δεύτερη μέρα στην ουσία. Απλά είναι πάρα πολύ μεγάλη μέρα, δεν τελειώνει. Γι' αυτό και θέλει να ξεκινήσουμε πρωί, θέλει οργάνωση, δεν θέλει χαζεστάσεις, για να μπορέσουμε να είμαστε στην ώρα μας στο σημείο που θα κατασκηνώσουμε το βράδυ του Σαββάτου. Άρα, το Σάββατο έχουμε 230 χιλιόμετρα, είναι αρκετά, θέλει ένα γρήγορο ρυθμό. Προφανώς ένας αναβάτης με πολύ χαμηλή εμπειρία ή μηδενική δεν μπορεί να ακολουθήσει. Η δυσκολία είναι level 2, ίσως και plus, 2 level plus, αλλά σε μερικά σημεία. Σε δύο σημεία που θα δώσουμε λίγο προσοχή. Προφανώς όμως η ομάδα είναι οργανωμένη να είναι σφιχτή, οπότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Δεν θα δυσκολευτεί κανένας ή δεν θα μείνει κανένας μόνος του. Θα είμαστε εκεί, θα βοηθήσουμε και, και στις 3 μέρες υπάρχουν σημεία εξόδων που όποιος κουραστεί ή τέλος πάντων κάπως θέλει να αποχωρήσει. Το λεγόμενο chicken route. Το chicken route θα πάει και θα βγει από το σημείο που θέλει και θα μας βρει. Έχουμε πλοηγούς, σκούπα, δεν χρειάζεται κάποιος να φοβεί. Τα κινητά πιάνουν επιτοπλίστων σε όλο το μέρος της διαδρομής, στο μεγαλύτερο. Έχουμε ένα πλάνο και για ακόμα περισσότερα χιλιόμετρα από αυτά που θα δώσουμε στους αναβάτες ως GPX. Αν δούμε ότι η ομάδα είναι σφιχτή, αν η ομάδα έχει ρυθμό και είναι δυνατή και δεν υπάρχουν και προβλήματα και δεν τύχουν να υπάρχουν προβλήματα, δηλαδή άμα συμβούν 10 λάστιχα δεν θα μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε ούτε την διαδρομή που έχουμε ήδη. Ναι. Έχουμε και extended διαδρομή, δηλαδή και για την πρώτη μέρα και για τη δεύτερη και για την τρίτη. Ναι. Οπότε τα χιλιόμετρα σίγουρα δεν θα λείψουν σε κανέναν. Αυτό θέλω να πω. Μπορούμε να καλύψουμε πάρα πολύ μεγάλο μέρος. Μπορεί να ακούγεται αρχικά marathon trip, ok, αλλά προσφέρουμε
το μέγιστο και δεν είναι κακό η διοργάνωση να αρχίσει να κόβει αν δει ότι δεν βγαίνει. Δηλαδή, έχουμε προβλέψει για όλο το ταξίδι, αλλά είμαστε έτοιμοι, εάν δούμε ότι κάτι δεν πάει καλά ή δεν βγαίνει, να αρχίσουμε να κόβουμε. Αυτό δεν είναι κακό, αυτό είναι μέσα στα πλαίσια. Δεν είναι ότι δεν το βγάλαμε, έτσι. Όχι. Δεν έχει να κάνει με αυτό. Για να ξέρει ο κόσμος ότι δεν έγινε αυτό. Δεν έγινε αυτό γιατί είναι σχεδιασμένο έτσι που υπάρχει και plan B και plan C. Δεν υπάρχει τερματισμός. Άμα κάναμε αγώνα θα λέγαμε ότι υπάρχει κάποιο αφιτερία και κάποιος τερματισμός. Έχουμε, ξαναλέω, πάρα πολλά χιλιόμετρα. Έχουμε να προσθέσουμε πάρα πολλά ακόμα άμα χρειαστεί και προφανώς αντίστοιχα αν χρειαστεί θα αφαιρέσουμε χιλιόμετρα αρκεί να καλύψουμε, να το πω διαφορετικά, τις ώρες μέσα στην ημέρα για να μπορέσουμε να απολαύσουμε διάφορα τοπία. Δεν έχει σημασία αν θα κάνουμε λιγότερα ή περισσότερα από αυτά που έχουμε σχεδιάσει. Και τις δύο μπορούμε να καλύψουμε, οπότε μην αγχωνόμαστε τώρα. Δεν έχει νόημα. Ο κόσμος που θα ακολουθήσει στην ουσία πρέπει να είναι έτοιμος για το Σάββατο. Το Σάββατο είναι το long day. Το Σάββατο είναι η μέρα προσοχής. Ο σκοπός είναι να κάνουμε τη βόλτα, να την ευχαριστηθούμε. Θα είναι ένα ωραίο τριήμερο, το οποίο θα έχει τα barbecue του, θα έχει την κατασκήνωσή του και ο σκοπός είναι να απολαύσουμε σε όλα αυτά τα χιλιόμετρα τη φύση, το τοπίο και να ευχαριστηθούμε τις μοτοσυκλέτες μας μέσα στο βουνό. Οπότε δεν πρόκειται να γίνει κάποια ιδιαίτερη μάχη, δεν θέλουμε να κουράσουμε τους φίλους μας. Θα είμαστε εκεί. Είναι adventure, είναι χωμάτινη, έχει τα πιπεράτα του σημεία, αλλά δεν έχει κανένας να ανησυχεί για τίποτα. Ξαναλέμε ότι όποιος δυσκολευτεί μπορεί να κάνει chicken route, να βγει και να μας συναντήσει στον τερματισμό της κάθε ημέρας. Δεν είναι ντροπή, δεν είναι κάτι κακό, οποιοδήποτε μπορεί να κουραστεί, ειδικά το Σαββάτο που είναι πολλά τα χιλιόμετρα. Δεν υπάρχει κανένας λόγος τέλος πάντων να μην έρθει κάποιος και να κάνει αυτή τη διαδρομή. Φεύγουμε το Σάββατο το πρωί. Κατεβαίνουμε προς Δημητσάνα, περνάμε από το Λάδωνα, φτάνουμε Δημητσάνα και καταλήγουμε πηγές Ευρώτα. Εκεί έχει ένα σπιτάκι. Ναι. Είναι σε έναν προαύλιο χώρο, να το πω έτσι, το οποίο είναι πλακόστρωτο. Υπάρχει ένα ξύλινο σπιτάκι το οποίο μπορεί να βάλει αρκετούς αναβάτες μέσα να κοιμηθούν χωρίς τη σκηνή, μόνο με το sleeping bag. Ναι. Δεν είναι ξενοδοχείο, είναι τύπου καταφύγιο, απλά είναι πλακόστρωτο. Δεν μπορούν να καρφωθούν σκηνές. Ας πούμε, για παράδειγμα, εγώ έχω σκηνή η οποία δεν μπορεί να στηθεί στο πλακόστρωτο. Πρέπει οπωσδήποτε να. Μα βάζει τα πράγματά σου στις Όχι, πρέπει να το ξέρουν γιατί. Και τελείωσε. Δεν νομίζω ότι είναι πρόβλημα. Υπάρχουν σκηνές που δεν στείνονται μόνες τους. Ναι. Θέλουν οπωσδήποτε να καρφωθούν με πασαλάκια, οπότε θα είναι ένα πρόβλημα. Πράγματα διαβίωσης πρέπει να πάνε με τα minimum, σκηνή, sleeping bag, στρωματάκι και αυτά. Μια-δυο αλλαξιές, εξοπλισμός αναβάτη, ασφαλείας, όλο full κουστούμι, κράνος θώρακα, επιαγωνίδες, επιγονατίδες, μπότες, γάντια, μπουφάν. Για μένα, όποιος δεν έχει κομμάτι εξοπλισμό δεν μπορεί να ξεκινήσει την βόλτα. Όχι, χωρίς εξοπλισμό. Πάνω απ' όλα είναι η ασφάλεια σε όλα, στα πάντα. Και χωμάτινα λάστιχα, ναι. Είναι κρίμα κάποιοι, επειδή έχουν μεριμνήσει και φοράνε καλά ελαστικά και είναι νοικοκύριδες, να χαρούν τη βόλτα και κάποιοι άλλοι να τους καθυστερήσουν. Γι' αυτό εγώ θα λέγα ότι όσο γίνεται πιο χωμάτινα ελαστικά, παιδιά. Εξοπλισμό δεν το συζητάμε. Εξοπλισμός είναι σίγουρο. Σίγουρα χωμάτινο. Δεν μιζάρουμε, δεν ξεκινάμε χωρίς εξοπλισμό χωμάτινο. Πολύ καλά συντηρημένα τα μηχανάκια. Για να μην έχουμε προβλήματα, να έχουν πάει στη συνεργεία, να έχουν αλλάχτεί όλα που πρέπει να αλλάχτούν λάδια, να τσεκαριστούν πιέσεις. Για μένα το λέει αυτό, για τα κατέβ. Να γνωρίσει ο κόσμος τι κάνουμε εμείς, όλα αυτά, το πώς συμπρεθήκαμε, το τι κάνουμε όλο αυτόν τον καιρό. Ναι, να το δει λίγο, να μπει λίγο στην οτροπία αυτή του adventure, που κοιμόμαστε στη σκηνή, που κάνουμε travel enduro, οι ποικιλομορφίες του εδάφους που αλλάζουν συνέχεια, τα μέρη που αλλάζουν συνέχεια, τι βλέπουμε, τι είναι αυτό που μας κάνει και ταξιδεύουμε από το χώμα. Είναι μια μοναδική εμπειρία. Έρθουνε να δούμε σαν ομάδα τι κάνουμε. Γιατί εντάξει, μπορεί να είναι μια πληρωμένη βόλτα, αλλά κάνουμε και άλλες εκδηλώσεις που δεν είναι πληρωμένες. Και βλέπω και στο Facebook που είναι αρκετοί είναι πολύ διστακτικοί στο αν μπορούν, στο αν θέλουν να ακολουθήσουν. Εμείς κατατάσσουμε όλες τις βόλτες με levels, οπότε υπάρχει ένας διαχωρισμός. Όταν κάνουμε χαμηλά level για έναν αναβάτη ο οποίος δεν έχει τρομερή εμπειρία να ακολουθήσει στο level 1 ή στο level 2 max, αν κάποιος έχει περισσότερη εμπειρία μπορεί να πάει στο level 2 και level 3. Δεν θέλουμε οι αναβάτες να υπερβούν τον εαυτό τους, να διατηρήσουν μια ψύχρεμη λογική. Για μένα το λες αυτό, το κατάλαβα τώρα. Εγώ για σένα τα λέω, αλλά τέλος πάντων δεν μ' ακούς. Εγώ έχω βγάλει για τον μια μπουζόπα την έχω βγάλει. Δεν έχω. Θέλουμε να επιβιώσουμε. Το adventure είναι ένα ταξίδι επιβίωσης κατά μία έννοια. Γιατί έρχεσαι αντιμέτωπες
με τις δυσκολίες σου, με τους φόβους σου, με τις αντοχές σου, με όλα τα πάντα. Οπότε δεν χρειάζεται να κάνουμε τρέλες. Θέλουμε να πάμε να ευχαριστηθούμε βόλτα. Έχει αρκετά χιλιόμετρα και μπορούμε να το ευχαριστηθούμε. Μην πιεστεί κανένας και όποιος αρχίζει και πιέζεται να το δουλέψει λίγο μέσα του, να είναι πιο χαλαρός. Να μας το πει. Να χαλαρώσει για να ευχαριστηθεί τη βολτίτσα. Δεν πάμε να αποδείξουμε τίποτα σε κανέναν και πάνω απ' όλα θέλουμε να γυρίσουμε και εμείς άτρωτοι ή μάλλον αλόβητοι, σωστά, πολύ ωραία έκφραση. Θέλουμε να γυρίσουμε αλόβητοι. Και το μηχανάκι. Μηχανάκι. Όλα τα πλαστικά επάνω, δεν θέλουμε να γυρίσουμε όλα επάνω, την πινακίδα του, όπως ξεκινήσαμε. Να γυρίσουμε, για μας. Στη διοργάνωση έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο χειροποίητο badge, ένα έμβλημα να το πω διαφορετικά. Είναι μια έτσι ωραία κατασκευή από ξύλο χαραγμένο με λέιζερ και βιδωμένο πάνω, τέλος πάντων πάνω στα γρανάζια. Στο γρανάζι μοτοσυκλέτας. Έχει ένα πάρα πολύ ωραίο φινίρισμα και είναι ένα ωραίο έμβλημα τέλος πάντων και έχει την πλάκα του. Αυτό μετά είναι του Γιώργου, παιδιά, αποκλειστική και μπράβο του. Έτσι να τα λέμε όλα. Έχουμε ένα μπλουζάκι δώρο της διοργάνωσης, του event. Θα δώσουμε και από 2 μπάρες ενέργειας στον κάθε νεβάτη, έτσι συμβολικά. Εντάξει, και νομίζω το μεγαλύτερο κομμάτι του Glory Hill και του Glory Trail ή οποιασδήποτε άλλες διοργάνωσης κάνουμε, είναι η αναμνήση. Όταν καταφέρουμε να βγάλουμε κάποιες φωτογραφίες σε κάποιους αναβάτες και γυρίσουν πίσω με αυτές τις φωτογραφίες να μείνουν για πάντα. Είναι ανεξίτηλες, δεν το συζητάμε. Την ίδια τη διαδρομή μπορεί κάποιος να την ξεχάσει. Τη φωτογραφία θα την έχει πάντα και μπορεί να την δείχνει και σε οποιοδήποτε θέλει. Και δεν ξεχνάς και το πώς πέρασες εκεί. Ναι. Η ψυχή δεν ξεχνάει, το μυαλό ξεχνάει. Η ψυχή δεν ξεχνάει πώς ένιωσε στη συγκεκριμένη στιγμή. Θα έχει και βίντεο καταγραφή της προσπάθειας όλων των αναβατών, αλλά επιμένω ότι το κομμάτι της φωτογραφίας θα κάνω ό,τι μπορώ για να πετύχω τον καθένα στην πιο ωραία του στιγμή. Προφανώς είναι πάρα πολύ δύσκολο και σχεδόν αδύνατον, αλλά θα κάνω τα πάντα. Είμαστε σίγουροι και αυτό για να βγει αυτό το καρέ του κάθε αναβάτη σε μια πολύ ωραία στιγμή πάνω στη βόλτα. Και τα αποτελέσματα παλαιότερων ετών, είμαστε σίγουροι γι' αυτό. Εγώ τον Γιώργο με κέρδισε η φωτογραφία του και ένας λόγος και από τις βόλτες. Πολύ πριν συνεργαστούμε, μας έβγαζε φωτογραφίες έτσι και μας έδινε δωρεάν και μετά καταλάβαμε τι θησαυρός είναι αυτός που κοβαλάμε όλοι στο κομμωδίνο, στο τζάκι, έτσι εκεί που τους έχουμε τοποθετήσει. Δεν παίζονται. Οι φωτογραφίες που κάνουμε δεν παίζονται. Ίσως είναι το πιο σοβαρό. Είναι μοναδικό, πραγματικά. Άρα, αυτά είναι όλα μας αυτά που μπορούμε να προσφέρουμε στη βόλτα πέραν από την καθοδήγηση και τη χαρτογράφηση της βόλτας, το οποίο και αυτό από μόνο του είναι η πέμπτουσία του τριήμερου. Και για μένα πάλι να πω πολύ σημαντικό να γνωρίσει ο κόσμος τι είναι αυτό που μας εξτάρει, τι είναι αυτό που είναι το πάθος που μας έχει φέρει κοντά. Ξαφνικά 2 άνθρωποι ξένοι έρχονται και μοιράζονται εμπειρίες. Μένω λίγο σε αυτό. Μοιράζονται το βράδυ στη φωτιά, μοτοσυζητήσεις, τι άλλο. Να δούμε λίγο ο κόσμος να μας γνωρίσει μέσα από αυτό. Το travel enduro και γιατί έχουμε έρθει κοντά και γιατί το κάνουμε με τόσο πάθος, έτσι. Να το δουν από μέσα, όχι μόνο τα βίντεο που βλέπουν. Ναι, γιατί υπάρχει πολλοί κόσμος ο οποίος δεν έχει παρέα, δεν έχει φίλους, όχι γενικά στη ζωή του προφανώς θα έχει φίλους, αλλά δεν έχει γνωστούς και η δική μου ιστορία κάπως έτσι ξεκίνησε. Κανένας από τους φίλους μου δεν είχε μοτοσυκλέτα, οπότε δεν μπορούσα εύκολα να βρω και να ταιριάξω κάπου. Λίγο πολύ έτσι ταιριάξαμε. Και οι Adventuristas, πάνω απ' όλα οι Adventuristas, το προσφέρουν αυτό το κομμάτι πάρα πολύ έντονα. Σαν κοινότητα είμαστε πάρα πολύ δυνατοί σε αυτό. Και να υπενθυμίσω ότι έχουμε κάνει και 23 Sunday meeting δωρεάν. Όλα είναι δωρεάν. Το έκανα εγώ στην Πεντέλη, είναι 23 Sunday meeting, παιδιά, ξαναλέω, δωρεάν που έχουν γίνει. Τα οποία μας έχουν προσφέρει το know-how και την εμπειρία να πάμε και λίγο παρακάτω. Να βγούμε και έξω από τα σύνορα της Πεντέλης και της Πάρνηθας και της Βαριμπόμπης. Εσύ ρε και έχεις πατήσει, έτσι. Όχι. Έτσι απλά ρωτάω. Μην τυχόν και. Εννοώ που έχουμε το know-how. Όχι, φίλε, οι Adventuristas έχουμε 4 χρόνια παρουσία στο χώρο. 23 Sunday meeting. 23 Sunday meeting. Καταγεγραμμένα, φωτογραφίες. Δωρεάν. Είναι ειδικά το Sunday meeting είναι μια βόλτα που βοηθάει πάρα πολλούς να έρθουμε κοντά, να γνωριστούμε, να κάνουμε τη βόλτα μας και για προπόνηση, αλλά έτσι όπως το λέει και ο υπότιτλος μας ότι είναι Sunday meetings.
είναι meetings για να βρισκόμαστε, μοιραστούμε εμπειρίες, για κοινωνικοποίηση και να γνωριστούμε ο ένας με τον άλλον και να μοιραστούμε ο καθένας ό,τι θέλει. Το κοινό μας πάθος, να συζητήσουμε το κοινό μας πάθος. Και να κάνουμε και το level up και λογικά, έτσι, μην το ξεχνάμε αυτό. Και το level up. Γιατί οι βόλτες όλα σε αυτό το Sunday meeting δεν ήταν τίποτα για τους Ελλήνες. Πηγαίναμε, μας πήγαινε ο Ξέρας, μας πήγαινε Πέτρας από εδώ, από μοναδικός δάσκαλος. Γεωργιάδης. Που κάποιος μπορεί πολύ εύκολα να βρει πολλές δωρεάν δράσεις που κάνουμε και έχουμε και το Adventurized με το Glory Hill και το Glory Trail που μπορεί να κάνει αντίστοιχα με το Glory Hill Adventure διαδρομή, λίγο πιο ήπια δηλαδή, και με το Glory Trail λίγο πιο μάχημη διαδρομή. Travel Enduro τύπου. Σας περιμένουμε να περάσουμε καλά για το Moto Party. Στην ουσία ένα Moto Party είναι. Με μια τεράστια διαδρομάρα που έχει τη χαρά να μας χαρίσει το ελληνικό έδαφος και η Πελοπόννησο.